Απλά ωραία πράγματα. Είμαι και πολύ χαρούμενος γιατί έχει γυρίσει στο κανάλι εδώ και ο Δημήτρης, ο φίλος μου, ο κοινός που το λέω. Λοιπόν, ένα εκπληκτικό παλικάρι. Έχουμε εδώ τους σκηνοθέτες του Τσάκη Οντζίτζη, το Κώστα τον Γκέλια. Λοιπόν, είμαστε μια πολύ ωραία ομάδα στο High TV. Επίσης, να πούμε και τις εκπομπές μας που παίζουν καθημερινά. Βλέπετε βεβαίως και στο κάτω μέρος της οθόνης το κανάλι μας στο YouTube και στο Facebook, τη σελίδα μας στο Facebook, Θρυλούμενα High TV, το Θρυλούμενα με ελληνικά High TV, για να μπορέσετε να επικοινωνήσετε μαζί μας και φυσικά να δείτε τις μεταδόσεις αλλά και ό,τι ανεβάζουμε στην σελίδα. Λοιπόν, σε λίγο θα έχουμε τους συναδέλφους της τηλεφωνική γραμμή για να μπούμε να αναλύσουμε τη συνέχεια. Το κανάλι μας στο YouTube, ευχαριστούμε βεβαίως, να πούμε και ένα μεγάλο ευχαριστώ για τη μεγάλη ανταπόκρισή σας και τη μεγάλη αύξηση που έχει στους φίλους, έτσι, που γίνονται συνδρομητές στο κανάλι, και βεβαίως ένα κανάλι το οποίο επιμελείται ο Κώστας ο Γκέλιας, να πούμε βεβαίως. Και από εκεί και πέρα πάμε λοιπόν, περιμένοντας τηλεφωνική. Έχετε, για παρακαλώ. Μαρία, Γκέλ, τα αγάπη μου. Το κορίτσι του Μάη, το βλέπω εκεί, ωραίο. Αυτό που είναι στο Μαρία, τι είναι στο κεφάλι σου? Παρακαλώ πολύ, ο στυλίστας μου, ο Κώστας ο Γκέλας. Ο Κώστας ο Γκέλας. Μαρία, τι είναι αυτό? Μαρία, τι ωραία. Ο Μάιος μας έφτασε εμπρός όλο τα